Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky στις 9. Κατά έναν αυξήθηκαν οι νεκροί στη χώρα μας από τον κορονοϊό, φτάνοντας δυστυχώς τον αριθμό 50. Σε καραντίνα μπαίνει η κοινότητα της Έδεσας εξαιτίας αύξησης των κρουσμάτων, ενώ φορτίο 80 τόνων υγειονομικού υλικού έφτασε στην Αθήνα από την Κίνα για λογαριασμό του Υπουργείου Υγείας. Ένα νεκρό από τον κορονοϊό ανακοίνωσε ο Σωτήρης Τσιόδρας και 81 νεα κρούσματα μαζί με 20 ακόμη σε κρουαζιερόπλοιο στον Πειραιά. Σήμερα ανακοινώνουμε 81 νέα κρούσματα του νέου ιού στη χώρα. Επιπλέον έχουν ανιχνευθεί 20 άλλα κρούσματα που αφορούν μέρος της επιδημικής έξαρσης κρούσματων σε πλήρωμα κρουαζιεροπλοίου. Το σύνολο του πληρώματος 380 και πλέον άτομα έχουν ελεγχθεί και αναμένονται τα συνολικά αποτελέσματα. Ο συνολικός αριθμός των κρουσμάτων μαζί με τα του κρουαζιεροπλοίου είναι 1.415, ενώ αν εξαιρέσει κανείς τα έως τώρα θετικά από το κρουαζιερόπλοιο, 1.375 στη χώρα. 90 συμπολίτες μας νοσηλεύονται διασωληνωμένοι. Η μέση ηλικία τους είναι 66 ετών, 14 είναι γυναίκες και οι υπόλοιποι άνδρες. Το 57% έχει υποκείμενο νόσημα. 6 ασθενείς έχουν εξέλθει από τις ΜΕΘ. Τέλος, έχουμε έναν ακόμη καταγεγραμμένο θάνατο και 50 θανάτους συνολικά στη χώρα. Σε καραντίνα τίθεται για 14 ημέρες η κοινότητα Φούστανη της Δημοτικής Ενότητας Εξαπλατάνου στην Έδεσα, όπως ανακοίνωσε ο Νίκος Χαρδαλιάς, στέλνοντας μήνυμα μηδενικής ανοχής σε εκείνους που παραβιάζουν τα μέτρα προστασίας και απαντώντας σε όσους του καταλογίζουν αυστηρό ύφος. Δεν έχουμε προσωπικά με κανέναν, όμως κάνουμε όλοι μια τεράστια προσπάθεια και θέλουμε να έχει το ανάλογο αποτέλεσμα. Ευγνωμονούμε τη συντριπτική πλειοψηφία των συμπολιτών μας, των Ελλήνων πολιτών, αναγνωρίζοντας τις μέχρι σήμερα θυσίες τους. Μαζί τους αγωνιζόμαστε καθημερινά, σε κάθε μάχη, σε αυτόν τον πόλεμο. Μαζί τους όλοι μαζί δείχνουμε επιμονή, υπομονή. Μαζί τους μετράμε μέρες και εβδομάδες μέχρι να πάρουμε τις ζωές μας πίσω. Την ίδια όμως στιγμή θα είμαστε αδιαπραγμάτευτα δεικτικοί και προειδοποιούμε αυτούς τους ελάχιστους σε αριθμό, αδιάφορους και απερίσκεπτους, που δυσκολεύονται να αντιληφθούν την κρισιμότητα της κατάστασης και τον κίνδυνο της δημόσιας υγείας. Ότι δεν θα ανεχτούμε την ανεύθυνη στάση τους. Στάση που απονομεύει την πατριωτική προσπάθεια των πολλών. Στάση που δημιουργεί προφανείς κινδύνους για την εξάπλωση της νόσου. Δεν είναι θέμα μαγκιάς για κανέναν, αλλά είναι ζήτημα ευθύνης για μια ολόκληρη κοινωνία, για την ίδια τη χώρα και τους πολίτες της, να μην επιτρέψουμε τέτοιο είδους συμπεριφορές. Και γι' αυτό το διακύβευμα προσωπικά δεν πρόκειται να κάνω βήμα πίσω. Ικανοποίηση για την εξάπλωση του ιού στη χώρα μας εξέφρασε ο πρίτανης του ΕΚΠΑ Αθανάσιος Δημόπουλος μιλώντας στο Sky. Έχουμε τον μικρότερο αριθμό νοσηλευωμένων ασθενών, τον μικρότερο αριθμό ασθενών νοσηλευωμένων σε μονάδες ιδιωτικής θεραπείας και παρά το γεγονός ότι κάθε θάνατος είναι σημαντικός, σχετικά μικρό αριθμό θανάτων. Επομένως, έχουμε κάθε λόγο να είμαστε αισιόδοξοι τηρουμένων των αναλογιών και βεβαίως η αισιοδοξία αυτή να μας κάνει πιο αποφασισμένους να κρατήσουμε τα μέτρα. Φορτίο 80 τόνων υγειονομικού υλικού από την Κίνα για λογαριασμό του Υπουργείου Υγείας έφτασε στο Ελευθέριος Βενιζέλος και παρελήφθη από τον Βασίλη Κικίλια. Για 250.000 ειδικές μάσκες FFP2 για ολόσωμες στολές Tyvek. Το έχουν ανάγκη οι γιατροί μας και οι νοσηλευτές εντός ΜΕΘ, με 200.000 ποδονάρια, σκούφους, ειδικά γυαλιά και ασπίδες. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν προκειμένου να στηρίζουμε αυτούς τους ανθρώπους που δίνουν τη μάχη μέσα στα νοσοκομεία μας. 20 κρούσματα παρουσιάστηκαν στο πλοίο Ελευθέριος Βενιζέλος που βρίσκεται αγκυροβολημένο στον Πειραιά με 383 επιβαίνονται σε καραντίνα. Εν τω μεταξύ αναστάτωση προκάλεσε η περίπτωση της μετανάστριας από τη Ριτσόνα που βρέθηκε θετική στον ιό μέρες αφού γέννησε στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα. Όλα καλά, μαμά, παιδί, όλα καλά και ξαφνικά μας ήρθε η γυναίκα συμπληρωτή. Ήρθε μήνυμα από τη Ριτσόνα ότι ο σύντροφος της κυρίας είχε νοσούσε από COVID. Άρα καταλαβαίνετε τον πανικό μας, πήραμε δείγμα του κοπέλα και ήταν και αυτή θετική. Γιατροί, νοσηλευτές και όποιος ήρθε σε επαφή με τη γυναίκα, ειχνηλατούνται και μπαίνουν σε καραντίνα. ΜΕΘ και γυναικολόγοι που ήρθαν σε επαφή αρκετά στενή με την κοπέλα μπήκαν σε καραντίνα. Ένα κρούσμα βεβαιώθηκε σε αστυνομικό των ΜΑΤ με αποτέλεσμα να μπουν σε καραντίνα 15 συνάδελφοί του. Στη Μεσοποταμία της Καστοριάς έχουν μπει σε καραντίνα και οι 5 οικισμοί μετά την ανησυχητική αύξηση των κρουσμάτων. Γίνανε εισηγήσεις από τον οικείο Δήμο
προς την περιφέρεια και εγώ την ίδια στιγμή εισηγήθηκα στον Υφυπουργό τη λήψη αυτών των μέτρων εκτάκτου ανάγκης. Έτσι λήφθησαν αυτά τα μέτρα. Άρα, σύμφωνα με τους ειδικούς, είναι η στιγμή αυτή που έπρεπε να ληφθούν τα μέτρα. Περιοριστικά μέτρα τέθηκαν ακόμη σε τρεις δήμους της Καστοριάς και δύο της Ξάνθης, με απαγόρευση κυκλοφορίας από τις 8 το βράδυ μέχρι τις 8 το πρωί. Υπάρχει περιορισμός των μετακινήσεων για συγκεκριμένους λόγους. Δεν θα μπορούν να εξυπηρετούνται οι πολίτες μόνο όσον αφορά τις προμήθειες, τα είδη πρώτης ανάγκης, ενώ σε σούπερ μάρκετ, σε φαρμακεία ή σε γιατρούς και στις τράπεζες. Με δεδομένο ότι ο Απρίλιος θεωρείται κρίσιμος μήνας από τους επιστήμονες, οι αρχές παρακολουθούν τις εξελίξεις και είναι έτοιμες και για επιπλέον μέτρα σε άλλες περιοχές. Στην κατεύθυνση του περιορισμού των μετακινήσεων οδηγείται η κυβέρνηση, καθώς τα μέτρα παραβίασης της προστασίας συνεχίζονται το τελευταίο διάστημα. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης αφήνει ανοιχτό το σενάριο αυστηροποίησης των ποινών. Κρίσιμος μήνας ο Απρίλιος, δήλωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, προαναγγέλλοντας τα νέα μέτρα, εάν και εφόσον αυτό κριθεί απαραίτητο. Όλο ένα και πιο κοντά έρχονται οι χρονικοί περιορισμοί στις μετακινήσεις μας, καθώς οι ουρές στις τράπεζες μειώθηκαν αλλά παραμένουν, όπως και άλλα φαινόμενα παραβιάσεων των μέτρων προστασίας. Υπάρχει και ένα μερίδιο του πληθυσμού που κάνει κατάθλιψη. Για φανταστείτε να βάζει κανείς κάθε ώρα από μία από τις διαφορετικές 6 αιτίες που προβλέπονται σε έντυπο για να βγαίνει συνεχώς έξω. Δεν θέλουμε αυτό. Θέλουμε να βγαίνει μία φορά, δύο φορές έξω, να συνδυάζει τις μετακινήσεις του, να είναι σύντομες. Είμαστε σε συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και τον κύριο Πιερακάκη, να δούμε αν μπορεί να συνδυαστεί και ο χρονικός περιορισμός ή η αποστολή στο 13.033, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι όχι μόνο στο έντυπο, αλλά και στο 13.033 θα αναφέρεται η ώρα. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης Κώστας Σιάρας στον Sky, παρά το αυστηρό πλαίσιο για όσους παραβιάζουν τα μέτρα, αφήσει ανοιχτό το σενάριο αυστηροποίησης των ποινών. Υπάρχουν ποινές, πιθανόν να υπάρχουν και αυστηρότερες ποινές. Πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι όλη αυτή η υπόθεση αντιμετωπίζεται, το ξαναλέω για δεύτερη φορά, μέσα από την ανάδειξη της ατομικής ευθύνης. Και τα κόμματα της αντιπολίτευσης τάσσονται υπέρ της αυστηροποίησης των ποινών για όσους θέτουν σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία, ασκώντας παράλληλα κριτική στην κυβέρνηση. Δυστυχώς, η κυβέρνηση επιμένει να εξαντλεί τη ρητορική της στην ατομική ευθύνη των πολιτών. Αυτή είναι βεβαίως υπαρκτή, αλλά ούτε μπορεί, ούτε και πρέπει να επισκιάζει τις ευθύνες της κυβέρνησης για άμεση ενίσχυση της δημόσιας υγείας. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση πρώτα εντοπίζει το συνωστισμό και μετά αντιδρά. Το ίδιο έγινε και με τις εκκλησίες, που με καθυστέρηση πάρθηκε η απόφαση για το κλείσιμό τους. Το ίδιο ακριβώς έγινε και με τα σούπερ μάρκετ και βλέπουμε ότι το ίδιο γίνεται τώρα και με τις τράπεζες. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος αναφέρθηκε στο Πάσχα που έρχεται και δεν θα είναι όπως τα άλλα. Δεν υπάρχει σπίτι που να πάει κάποιος να ψήσει αρνί ή να βάλει κοκορέτσι, κύριε Παπαδάκη, και να μην μαζευτεί όλη η γειτονιά αργά ή γρήγορα, να μην ανταλλάξει. Άρα θα απαγορευτεί τα αρνί. Άρα δεν θέλουμε το συνωστισμό να αποφύγουμε, ο οποίος είναι δεδομένος σε αυτές τις συνθήκες. Επίσης, στην Αθήνα ή σε άλλες πόλεις, ξέρετε τι γίνεται στις πυλωτές των πολυκατοικιών. Ναι. Τι γελιόμαστε μεταξύ μας. Είναι ένα σημείο όπου θα μαζευτεί κόσμος. Επομένως, άρα θα απαγορευτεί το ψήσιμο του αρνιού, από ό,τι κατάλαβα. Κοιτάξτε, μπορεί να πάρει κανείς το αρνί, δεν του λέει κανείς να μην πάρει το αρνί ή το κατσίκι, ό,τι επιθυμεί, και να το βάλει στο φούρνο του. Σύσκεψη μέσω τηλεδιάσκεψης είχε ο Κυριάκος Μητσοτάκης για το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι και τη στήριξη ευάλωτων πολιτών με τον Υπουργό Εσωτερικών, τον Πρόεδρο της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδας και την Κεντρική Ένωση Δήμων. Ο Πρωθυπουργός ξεκαθάρισε ότι ο Απρίλιος θα είναι ένας κρίσιμος μήνας και όποτε κριθεί αναγκαίο θα υπάρχουν επιπλέον παρεμβάσεις και αυστηροποιήσεις. Ο Απρίλιος θα είναι ένας κρίσιμος μήνας, παρά το γεγονός ότι μέχρι στιγμής θα πηγαίνουμε καλύτερα από άλλες χώρες, θα ήταν ανεπίτρεπτο. Επίτρεπτο αυτή τη στιγμή να κλωτσίσουμε και να χύσουμε την καρδάρα με το γάλα. Αυτό σημαίνει ότι οι περιορισμοί που έχουμε ήδη υλοποιήσει θα πρέπει να εφαρμόζονται, θα πρέπει να εφαρμόζονται με ευλάβεια, και οι πολύ λίγοι, γιατί είναι πολύ λίγοι τελικά αυτοί οι οποίοι συνειδητά αποκλίνουν από αυτούς τους περιορισμούς, θα πρέπει να συνετιστούν έτσι ώστε να αντιληφθούν ότι με αυτόν τον τρόπο θέτουν σε κίνδυνο όχι μόνο τη δικιά τους υγεία, αλλά και την υγεία των ανθρώπων που αγαπούν το περισσότερο και τελικά την υγεία του ευρύτερου κοινωνικού συνόλου. Θεωρώ ότι είμαστε εδώ πάντα να μπορούμε να διορθώνουμε και να παρεμβαίνουμε όταν βλέπουμε φαινόμενα τα οποία μας δημιουργούν προβληματισμό. Στη σύσκεψη συζητήθηκε η στενότερη συνεργασία ανάμεσα στην κεντρική κυβέρνηση και την τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία έχει ήδη ενισχυθεί με 15,7 εκατομμύρια.
ευρώ για την αντιμετώπιση των έκτακτων αναγκών και θα ενισχυθεί επιπλέον με άλλα 12 εκατομμύρια για τη σύντηση πολιτών που έχουν ανάγκη. Χρήστος Κόνστας στο στούντιο του Blue Sky και εκ του μακρόθεν Γιάννης Τριήρης. Καλησπέρα Γιάννη, γιατί μένουμε σπίτι και προστατευόμαστε. Καλησπέρα. Τώρα, Χρήστο, μια χαρά είσαι εκεί που είσαι, Γιάννη. Ναι, Χρήστο, σήμερα ο καθηγητής ο κύριος Τσιόδρας έδωσε ονόματα. Εμένα με συγκίνησε πάρα πολύ το γεγονός ότι έδωσε όνομα και υπόσταση σε αυτούς που μάχονται για να κρατηθούν στη ζωή επειδή έχουν προσβληθεί από τον κορονοϊό. Και με αυτόν τον τρόπο σηματοδότησε γιατί η κυβέρνηση πήρε αυστηρά μέτρα, σκοπεύει να τα αυστηροποιήσει έτι περαιτέρω και έδωσε απάντηση σε κάποιους, πώς να τους πω, ανεύθυνους, φεγγαρόπληκτους, οι οποίοι μιλούν για μια συνωμοσία η οποία έχει ως στόχο και σκοπό να περιορίσει ατομικές και συνταγματικές ελευθερίες. Ήδη σήμερα με τον κύριο Τσιόδρα έχουμε αυτό την περιβόητη επιπεδοποίηση της καμπύλης, δηλαδή χαμηλώνει η καμπύνη. Και αυτό είναι απλώς το γεγονός ότι κλείσαμε τα σχολεία έγκαιρα. Τώρα πια αυτό φαίνεται και αποδίδει. Και η διασπορά της πανδημίας και άρα τα μέτρα αυτά, εφόσον δεν έχει βρεθεί φάρμακο, δεν έχει βρεθεί άλλος τρόπος αντιμετώπισης του ιού, αυτό είναι και το μόνο μέτρο, η απομόνωση των ανθρώπων. Και αυτή είναι το, και μάλιστα σήμερα από ό,τι καταλαβαίνω, ο κύριος Κεφαλογιάννης, ο υφυπουργός μεταφορών, πήρε και καινούργια μέτρα. Από εδώ και πέρα στο αυτοκίνητο μέσα δεν μπορεί να είναι παρά μόνο ένας επιβάτης, κατά εξαίρεση δύο και μόνο γιατρικούς λόγους. Αν το αυτοκίνητο είναι πολύ μεγάλο θα έχει δύο και ούτω καθεξής. Δηλαδή παίρνονται συνεχώς μέτρα που θα διαρκέσουν για δύο μήνες. Τώρα, αυτά είναι σοβαρά μέτρα. Το να μην μπορείς να οδηγήσεις το αυτοκίνητό σου και να έχεις δύο άτομα μέσα είναι περιορισμός. Όλα τα άλλα που ισχύουν είναι επίσης περιορισμός. Το ότι δεν θα γιορτάσουμε Πάσχα είναι περιορισμός. Από την άλλη πλευρά, το ύψιστο αγαθό είναι η υγεία μας και η υγεία του κοινωνικού συνόλου. Γιατί όλοι μας είμαστε φορείς αυτού του ιού. Αυτό είναι η νέα πραγματικότητα. Και φαίνεται ότι εμείς πήραμε έγκαιρα μέτρα, Γιάννη Τριήρη, όσα πήραμε. Την ώρα που άλλα κράτη με πολύ πιο στιβαρές δομές και δυνατότητες οικονομικές και περίθαλψης το καθυστέρησαν, υποτίμησαν τον κίνδυνο και βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε τραγική κατάσταση γιατί πέραν της Ιταλίας ή της Ισπανίας όπου εκεί αποδεκατίζονται και η κατάσταση είναι τραγική έχουμε τώρα ένα άλλο επίκεντρο δράματος στη Νέα Υόρκη, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κοίταξε Λίνα να δεις, ο νέος αυτός ο κοροναϊός είναι επί της ουσίας μια παντελώς άγνωστη ασθένεια. Το ομολογούν οι ειδικοί γιατροί, οι λοιμοξιολόγοι, οι πάντες. Κατά συνέπεια πλέουμε σε χαρτογράφητα νερά. Είναι εξαιρετικά δύσκολο για την ιατρική κοινότητα αυτή τη στιγμή και σύντομα να βρει το εμβόλιο που το εμβόλιο θα αποτελούσε κατά κάποιο τρόπο πανάκια απέναντι στο νέο αυτό κορονοϊό. Ψάχνουν τώρα εναγωνίως όσο πιο σύντομα μπορούν να βρουν ένα φάρμακο. Ξέρεις, το μέλλον θα δείξει ποιος λειτουργήσε ορθά και ποιος λειτουργήσε λάθος. Προς το παρόν βέβαια η χώρα μας δικαιώνεται, αναλογικά με τον πληθυσμό της έχει πάρα πολύ λίγα κρούσματα. Εγώ εδώ θέλω να επισημάνω γενικά ότι δεν μπορούμε να πετάμε και να ρίχνουμε αυθαιρέτως νούμερα στους πολίτες μας. Δηλαδή, ναι μεν τα κρούσματα στη Νέα Υόρκη είναι πολύ περισσότερα, αλλά μιλάμε για έναν πληθυσμό στα αρμεκή 350 εκατομμυρίων. Έτσι. Είναι λίγο μη συγκρίσιμα τα πράγματα. Ναι. Σε κάθε περίπτωση βέβαια... Καλά είναι το επί της 100 του πληθυσμού, Γιάννη, αν μου επιτρέπεις, η αναλογία πληθυσμού και νοσούντων ή θανάτων οδηγεί σε ένα ασφαλές κατά κάποιο τρόπο συμπέρασμα. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο, ναι, έχεις απόλυτο δίκιο, οδηγεί σε ένα ασφαλές. Γι' αυτό επισημαίνω και εγώ ότι στην Ελλάδα είναι λιγότερα αυτή τη στιγμή και τα κρούσματα και ευτυχώς για μας είναι και οι θάνατοι λιγότεροι γιατί και ένας άνθρωπος, μια ανθρώπινη ζωή να χαθεί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωστόσο εδώ θα έλεγα ότι ακόμη πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί για το τι θα συμβεί και βεβαίως να μην ξεχνούμε ότι αυτή η πανδημία που χτύπησε ανεξαιρέτως όλο τον πλανήτη θα πρέπει να συνετίσει τις κυβερνήσεις ανά τον κόσμο όχι μόνο για τα αν πήραν νωρίς ή αργότερα τα μέτρα που έπρεπε αλλά και στη συνέχεια το τι θα πρέπει να συμβεί με την ετοιμότητα των δημοσίων συστημάτων υγείας. Σωστό να μην αυτό. Το ξεχνάμε αυτό δηλαδή να μην έχουμε τόσες χιλιάδες
θύματα, δεκάδες χιλιάδες θύματα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνουν εκατοντάδες, όλοι το ευχόμαστε, και όταν περάσει αυτή η κρίση, που μακάρι να περάσει γρήγορα, να ξεχάσουμε το τι συνέβη, γιατί ξέρεις, συνήθως το ξεχνούμε. Πάντως Γιάννη, αν μου επιτρέπεις να σου πω κάτι, δεν είναι κάτι που μπορούμε να ξεχάσουμε, δεδομένου ότι είναι η πρώτη φορά που η παγκόσμια κοινότητα έχει υποστεί τέτοιο σοκ και ζει ένα τέτοιο δράμα, και η επιστημονική κοινότητα από κοινού επιχειρεί να βρει το εμβόλιο ή το φάρμακο ή κοκτέιλ φαρμάκων για να αναχαιτήσει την πανδημία. Εγώ δεν εννοώ αυτό. Εννοώ οι ανά τον κόσμο κυβερνήσεις. Οι ανά τον κόσμο κυβερνήσεις να καταλάβουν τη σημαντικότητα των δημοσίων συστημάτων υγείας και την ενίσχυση των συστημάτων υγείας. Του κράτους πρόνοιας, θα έλεγα εγώ, στο σύνολο, ακριβώς, για να επεκτείνω τη σκέψη σου. Ακριβώς, το κράτος πρόνοιας, αυτό ακριβώς εννοώ. Και αν έχω το χρόνο, να κάνω ένα μικρό βήμα παραπάνω και να πω το εξής. Μπράβο μας, έβγε μας, πήραμε κάποια μέτρα σύντομα. Μας δικαιώνει η πράξη ως χώρα. Από εκεί και πέρα όμως δεν πρέπει να ξεχνούμε και τις επιπτώσεις της πανδημίας. Και για τις επιπτώσεις της πανδημίας πρέπει εγκαίρως να κάνουμε και έναν σχεδιασμό, το πώς θα την αντιμετωπίσουμε. Έχω την αίσθηση ότι η κυβέρνηση αυτά θα τα δει, θα τα εξετάσει και πολύ γρήγορα και αποτελεσματικά θα λάβει και ουσιώδη μέτρα για τη στήριξη και των επιχειρήσεων και των εργαζομένων που πλήττονται. Και όταν λέω ουσιώδη μέτρα, δεν εννοώ το 800, εννοώ ουσιώδη μέτρα. Και μία τελευταία λέξη. Στην Ελλάδα 100% θα πληγεί κέρια ο ελληνικός τουρισμός. Αλήθεια είναι ένας αυτό. Γιάννη, αν μου επιτρέπεις, Γιάννη, άσε να το συζητήσουμε παρακάτω. Βεβαίως. Αυτό, γιατί έχουμε θέμα για τα μέτρα και ήθελα να δούμε και πώς λειτουργεί η αγορά, η εναπομείνασα αγορά, και πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, να μου τα πείτε κι εσείς που ασχολείστε με το οικονομικό ρεπορτάζ εδώ και πολλά χρόνια. Πάμε να προχωρήσουμε. Βεβαίως. Λίγο, καθώς την αυστηρή τήρηση των απαγορεύσεων για τη μετακίνηση πολιτών, ίσως και την απόλυτη απαγόρευση, εν όψη της περίοδου του Πάσχα προς τα νησιά τους, ζητούν με κοινή τους επιστολή τρεις δήμαρχοι των νησιών των Βορείων Σποράδων λόγω της πανδημίας του κορονοϊού. Πιστεύω ότι θα ακολουθήσουν και άλλοι, γιατί η κατάσταση σε κάποια σημεία ξεφεύγει και δεν ήταν τυχαία και η προειδοποίηση τόσο του Πρωθυπουργού όσο και των Υπουργών και του κυβερνητικού εκπροσώπου ότι αυτό το Πάσχα που θα γιορτάσουμε φέτος θα είναι διαφορετικό. Τώρα, στις 38.000 ανέρχονται μέχρι στιγμής οι αιτήσεις των εργαζομένων στην ηλεκτρονική πλατφόρμα που άνοιξε τα μεσάνυχτα για τη λήψη της αποζημίωσης ειδικού σκοπού ύψους 800 ευρώ. Οι εργαζόμενοι, αφού ενημερωθούν από τον εργοδότη τους πως τους δήλωσε στο σύστημα Εργάνη, συμπληρώνουν τον αριθμό πρωτοκόλλου, τα στοιχεία τους και το IBAN για να πληρωθούν απευθείας από το κράτος. Ξεκίνησε την Τετάρτη η συμπλήρωση από τους εργαζόμενους της ηλεκτρονικής αίτησης για την ένταξή τους στον μηχανισμό στήριξης για τον κορονοϊό με την πληρωμή αποζημίωσης 800 ευρώ. Οι εργαζόμενοι χρειάζεται να κάνουν κάποια απλά βήματα στην πλατφόρμα supportemployees.ieca.gr. Στην πλατφόρμα αυτή μπορούν να εισέλθουν οι εργαζόμενοι που έχουν σύμβαση εξαρτημένης εργασίας αορίστου ή ορισμένου χρόνου σε επιχειρήσεις που είτε έκλεισαν προσωρινά από το κράτος με στόχο την μη εξάπλωση του κορονοϊού, είτε λειτουργούν με ζημιές που ανήκουν στις πληττόμενες επιχειρήσεις και περιλαμβάνονται βάσει της κύριας ή δευτερεύουσας δραστηριότητάς τους στη σχετική λίστα του Υπουργείου Οικονομικών. Ο χρόνος υποβολής καθορίζει και το χρόνο πληρωμής της αποζημίωσης, χωρίς αυτό ωστόσο να σημαίνει ότι πρέπει να μπουν όλοι στην πλατφόρμα αμέσως, καθώς η είσοδος θα γίνεται με σειρά, ανάλογα με το τελευταίο ψηφίο του άφημί τους. Οι αρχικές προθεσμίες εισόδου είναι από 1η έως 10 Απριλίου, με τους αντίστοιχους αφημί. Παραδείγματος χάρη, την Τετάρτη 1η του μήνα εισέρχονται στην πλατφόρμα οι εργαζόμενοι με τελευταίο ψηφίο άφημί που λήγει σε 1, ενώ την 5η 2 Απριλίου μπαίνουν για αίτηση εκείνοι που τα άφημί τους λήγουν σε 2. Προϋπόθεση βέβαια είναι ο εργοδότης να έχει ήδη υποβάλει αίτηση για τη γνωστοποίηση της κατάστασης της επιχείρησής του. Σε περίπτωση ωστόσο που ένας εργοδότης δεν έχει κάνει ακόμα την αίτηση ή την έχει υποβάλει με λάθος στοιχεία, τότε υπάρχει παράταση της δήλωσης της επιχείρησης ως τις 10 Απριλίου. Σε ένα τέτοιο σενάριο, οι προθεσμίες και για τους εργαζόμενους θα παραταθούν και ενδεχομένως να χωριστούν σε 3 δεκαήμερα με την ίδια σειρά των αφημί. Το πρώτο δεκαήμερο είναι από την 1η έως τις 10 Απριλίου, το δεύτερο από τις 11 έως τις 20 Απριλίου και το τρίτο από τις 21 έως και τις 30 Απριλίου. Παρατάσεις ωστόσο λαμβάνουν και οι ρυθμίσεις
επιχειρήσεις για τους ιδιοκτήτες ακινήτων. Για τη δήλωση των πραγματικών τετραγωνικών σε αυθαίρετα θα μπορούν να δηλώσουν ως τις 8 Αυγούστου, ενώ για τις οικοδομικές άδειες οι ιδιοκτήτες ακινήτων θα έχουν τη δυνατότητα να υποβάλουν τις δηλώσεις τους έως τέλος Δεκεμβρίου. Πάντως, ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται αυτή την περίοδο, καθώς τα φαινόμενα ισχροκέρδειας είναι συχνά και μάλιστα με προϊόντα που αναζητούμε και χρειαζόμαστε λόγω του COVID-19 πολύ περισσότερο. Πάμε να συναντήσουμε τον Βαγγέλη Σαρή, ο οποίος έχει κάνει έρευνα αγοράς. Και από ό,τι φαίνεται, την ώρα που οι εργαζόμενοι συνοστίζονται ή αγωνιούν για το τι θα γίνει με την αναστολή των συμβάσεων, την καταβολή της έκτακτης ενίσχυσης των 800 ευρώ, κάποιοι δεν καταλαβαίνουν ότι όλη η κοινωνία βρίσκεται σε περιδίνηση και η οικονομία στον αέρα και επιχειρούν μέχρι την τελευταία στιγμή να αυξήσουν τα κέρδη τους εσχροκερδώντας ουσιαστικά. Έτσι. Ποντάρουν στην αγωνία και στο φόβο μας στην ουσία, Λίνα. Και έχουμε εδώ πέρα μία σειρά προϊόντων. Κάναμε μία έρευνα γιατί υπάρχουν πολλές κρούσεις από επιτίδιους. Δηλαδή, ακόμη κι αν εμείς δεν πάμε να ψάξουμε, μας χτυπούν την πόρτα για να μας πουλήσουν σε ακριβή τιμή ένα από αυτά τα προϊόντα που αναζητούμε οι περισσότεροι αυτό τον καιρό. Και δεν είναι άλλα από ουσιαστικά είναι η γκάμα που έχω και εδώ μπροστά μου. Είναι η γκάμα των αντισηπτικών προϊόντων, το ενόπνευμα, τα αντισηπτικά τζέλ, το κρεμοσάπουνο για τα χέρια, αλλά και τα καθαριστικά απολυμαντικά που είναι για το σπίτι, για τις επιφάνειες του σπιτιού. Τι γίνεται λοιπόν? Το ενόπνευμα. Αυτή η συσκευασία κόστιζε γύρω στα 8,5 ευρώ, έτσι όπως την ξέραμε στην προ-κορονοϊού εποχή. Σήμερα θα τη βρούμε στα φαρμακεία, γιατί στα σούπερ μάρκετ δύσκολα θα βρούμε. Τουλάχιστον εγώ όσες φορές επιχείρησα δεν τα κατάφερα να βρω. Στα φαρμακεία βρίσκεις, υπάρχει. Στα φαρμακεία βρίσκεις και θα τη βρούμε γύρω στα 12 με 14 ευρώ. Παρόλα αυτά, επειδή και εκεί. Υπάρχει και μικρότερη συσκευασία με 7,5 ευρώ. Υπάρχει και μικρότερη συσκευασία με 7,5, όπως υπάρχει και τα 100 ml με 7, βρήκα εγώ σήμερα. Αυτό που ήθελα να σας πω επίσης είναι ότι υπάρχουν, κυκλοφορούν στο ίντερνετ συσκευασίες των 420 ml ενοπνεύματος καθαρού. Για το καθαρό μιλάμε, 95%, με 21 ευρώ το βρήκα αυτό σήμερα. Τώρα, για να περάσουμε στα τζέλ. Τα τζέλ για τα χέρια, τα αντισηπτικά, τα απολυμαντικά τζέλ που έχουμε σχεδόν σε όλες τις εταιρείες και επιχειρήσεις βρίσκονται και πρέπει να βρίσκονται σε κάθε όροφο από ένα τέτοιο. Εδώ λοιπόν τα 50 ml κοστίζουν από 2,5 έως 4,5 ευρώ και τα 500 ml, σαν την συσκευασία περίπου που κρατώ, από 6,5 μέχρι 12 ευρώ σίγουρα κόστιζαν πολύ λιγότερο τις προηγούμενες μέρες. Βέβαια δεν τα αναζητούσαμε και τόσο τακτικά. Τώρα τα μαντιλάκια αυτά, τα οποία όλοι είχαμε λίγο πολύ στις τσάντες μας και λοιπά, όταν θέλαμε λίγο, νιώθαμε ότι τα χέρια μας δεν είναι καθαρά, προβαίναμε στην χρήση τους. Τώρα, και ενώ τα βρίσκαμε πάντοτε σε συσκευασίες, πολύ συχνά στο σούπερ μάρκετ, σε συσκευασίες 2-1 δώρο ή 3-1 δώρο, τώρα πλέον πολλούνται μεμονωμένα στην τιμή του πακέτου όπως τα αγοράζαμε στην προ-κορονοϊού εποχή. Τώρα, για να έρθουμε στο κρεμοσάπουνο. Εδώ λοιπόν, αυτό το κρεμοσάπουνο που. Αντιβακτηριδιακό. Γιατί, όμως, αντιβακτηριδιακό. Είναι μια συγκεκριμένη εταιρεία η οποία έχει εξαφανιστεί από τα ράφια των σούπερ μάρκετ. Πασίγνωστη, ναι. Λοιπόν, αυτό εδώ λοιπόν κόστιζε 2 ευρώ περίπου και μάλιστα πολλές φορές το βρίσκαμε 1-1 δώρο στο σούπερ μάρκετ. Τώρα κοστίζει γύρω στα 3,5 ευρώ, όχι στα σούπερ μάρκετ, σε άλλα σημεία πώληση, γύρω στα 3,5 ευρώ στα σούπερ μάρκετ. Επίσης, όπως ενοπνεύματα, εγώ δεν βρήκα τέτοια. Λοιπόν, κοστίζει γύρω στα 3,5, αλλά υπάρχουν αυτές οι εκπτωτικές ιστοσελίδες που μας στέλνουν καθημερινά προσφορές για διάφορα είδη, από ταξίδια μέχρι αγορές προϊόντων και υπηρεσιών. Παγίδες. Εδώ λοιπόν, χθες μου ήρθε μια τέτοια προσφορά, δύο τέτοια, 250 με 12 ευρώ. Σήμερα, μπαίνοντας στην ίδια σελίδα για να δω και προχωρώντας το ρεπορτάζ, το βρήκαμε 9 ευρώ. Προφανώς δεν ικανοποιήθηκαν από τις πωλήσεις, το έριξαν. Άρα τι σημαίνει αυτό? Όσο δεν αγοράζουμε από τους επιτίδιους, τόσο θα έρχεται θα η τιμή προς το κανονικό. Τιμές, ναι. Και σίγουρα δεν πρέπει να παρασυρώμαστε από την ανάγκη για την αγορά του προϊόντος, καθώς σήμερα κατάφερα στο σούπερ μάρκετ να αγοράσω αυτό που είναι 3 τέτοια με 4,40 από σούπερ μάρκετ. Λίγη κανονικά, υπομονή θέλει. Λίγη υπομονή. Οι ίδιοι επιτίδοι πολλούν αυτού του είδους τα καθαριστικά με 12 ευρώ τα 2,5 με 4,5. 2,5 ήταν στην αρχή, 4,5 κανονικά έχουν φτάσει να πολλούνται τώρα. Φτάνουν να πολλούν τα 2, 12 ευρώ και να μας λένε μάλιστα ότι είναι προσφορά από 15 τα 2, 12. Όχι, ας αναζητήσουμε και κάποιες άλλες μάρκες. Υπάρχουν και άλλες μάρκες, δεν είναι μία μόνο στην αγορά. Ακριβώς. Με απολυμαντικά προϊόντα. Θα ψάξουμε, θα βρούμε και θα τα βρούμε ενδεχομένως και κάτω από 2 ευρώ όσον αφορά. Σε
κάθε περίπτωση να πούμε, Βαγγέλη, ότι υπάρχει επάρκεια στην αγορά. Mm-hmm. Μπορούμε με λίγη υπομονή και επιμονή να βρούμε τα πάντα. Και δεν χρειάζεται να γινόμαστε θύματα του κάθε επιτίδιου, ο οποίος βάζει βαθιά το χέρι στην τσέπη μας. Ακριβώς. Λοιπόν. Υπάρχει απόφαση Ιεράς Συνόδου, η οποία συνεδρίαζε από το μεσημέρι. Για να ακούσουμε. Ιουλίου 2020, με την προοπτική περαιτέρω τροποποίησεών της και αποφάσισε ότι, πρώτον, κατανοεί απόλυτα την αγωνία της ελληνικής πολιτείας στην κρίσιμη αυτή περίοδο και εκτιμά τον διακριτικό τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται τη συγκεκριμένη κρίση, έχοντας ως κριτήριο πάντοτε τη διαφύλαξη της δημόσιας υγείας. Δεύτερον, προτρέπει όλους να τηρούν απαρέγκλιτα τις υποδείξεις και των ειδικών επιστημόνων και να μην παρασύρονται από εκείνους οι οποίοι τους υποδεικνύουν την παρακοή, η οποία στην παρούσα χρονική συγκυρία δεν δικαιολογείται ούτε εν ονόματι της χριστιανικής πίστης. Η πίστη στο Χριστό αποτελεί πρόξενο ζωής και όχι θανάτου. Τρίτον, με υψηλό αίσθημα ευθύνης, αποδέχεται τις αυστηρές υποδείξεις που προτείνονται από τις υγειονομικές αρχές και την ελληνική πολιτεία για την χρονική περίοδο μέχρι την 11η Απριλίου 2020 και προτρέπει όλους να παραμένουν στο σπίτι τους. Τέταρτον, χαιρετίζει τη δήλωση της αξιοτήμου Υπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων, κυρίας Νίκης Κεραμέως, της 30ης Μαρτίου 2020 στα μέσα γενικής ενημερώσεως. Αποτελεί όντως πηγήν ύδατος ζώντος στη λειτουργική ερημία των κληρικών μας, η πρόταση λειτουργίας των ιερών ναών και των ιερών μονών, έστω και κεκλεισμένων των θυρών, κατά την εβδομάδα των παθών και την εορτή της Αναστάσεως του Κυρίου. Πέμπτο, επισημαίνει με πολύ πόνο και αίμα καρδιάς κυριολεκτικά, ότι την προσεχή Μεγάλη Εβδομάδα και την Ανάσταση του Κυρίου θα κληθούμε όλα τα μέλη της Εκκλησίας να ζήσουμε πρωτόγνωρες καταστάσεις, απέχοντας από τις ιερές ακολουθίες, την Θεία Λειτουργία, αλλά και αυτήν την Θεία Κοινωνία. Γι' αυτό το λόγο, η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος παρακαλεί πατρικά όλους τους πιστούς να μην λησμονήσουν όσα ο αυθεντικός ερμηνευτής των γραφών και μεγάλος πατέρας και διδάσκαλος της Εκκλησίας μας, Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, διδάσκει. Μπορεί ο άνθρωπος, ο οποίος από ανάγκη δεν πηγαίνει στην Εκκλησία, να κάνει τον εαυτό του θυσιαστήριο με το να προσεύχεται. Ο ίδιος Ιερός Πατήρ, αναφερόμενος στην ανάγκη της κενωτικής αγάπης προς τον πλησίον και μάλιστα προς τον δοκιμαζόμενο, επισημαίνει τα εξής σημαντικά. Εσύ σέβεσαι το τωρινό θυσιαστήριο, γιατί δέχεται το σώμα του Χριστού, αλλά συμπεριφέρεσαι περιφρονητικά σε αυτόν που είναι ο ίδιος σώμα του Χριστού και τον βλέπεις με αδιαφορία να χάνεται. Αυτό το θυσιαστήριο μπορείς να το δεις στημένο παντού και σε στενούς δρόμους και σε αγορές και μπορείς να τελείς θυσίες πάνω σε αυτό κάθε ώρα. Αλλά και ο νέος όσιος της Εκκλησίας μας, γέρον Εφραίμο Κατουνακιώτης, αναφέρει ότι ο χριστιανός, ο οποίος δεν δύναται να προσέλθει στη Θεία Λειτουργία, μπορεί αυτήν την ώρα να κάνει τον εαυτό του θυσιαστήριο, λέγοντας την προσευχή. Αυτή είναι η πατρική προτροπή της Ιεράς Συνόδου προς όλους τους αδελφούς μας, μέλη της Εκκλησίας. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική απόφαση. Είναι διατυπωμένη με πολύ σοβαρότητα και ευθύνη. Και εγώ κρατώ, θα το πω σε ελεύθερη απόδοση, ότι η πίστη δίνει ζωή και δεν μπορεί να το διακύβευμα της πίστης να είναι η ανθρώπινη υπόσταση. Κατά συνέπεια, Χρήστο, νομίζω ότι η Διαρκής Ιεράς Σύνοδος αποδέχεται τις επιστημονικές εκτιμήσεις και συμμορφώνεται με τις υποδείξεις. Ήταν χαρακτηριστική η σημερινή εικόνα της συνεδρίασης της Ιεράς Συνόδου με τηλεδιάσκεψη, με την προσευχή από μακριά, από τα κομπιούτερ τους ο καθένας. Έδειξαν ότι προσαρμόζονται όχι στο κλίμα, όχι στις τάσεις της εποχής, στη νέα πραγματικότητα. Και αυτή, ο τρόπος που απευθύνθηκε σήμερα στους πιστούς αφενός συγκινεί, αφετέρου δείχνει ότι έχει άμεση επαφή με την κοινωνία.
Είναι ένα διαφορετικό Πάσχα. Φέτος θα το γιορτάσουμε εντελώς διαφορετικά, θα το ζήσουμε εντελώς διαφορετικά. Δεν είναι γιορτή, είναι η μεγαλύτερη περίοδος για τη χριστιανοσύνη. Θα είναι πραγματικά θεοδράμα και νομίζω, Γιάννη, ότι και η κοινότητα των κληρικών, αλλά και η αγιορείτικη κοινότητα, αριθμεί κρούσματα προσβεβλημένων μοναχών και κληρικών από τον COVID-19. Ναι, οπότε είναι αλήθεια αυτό. Η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα... Έχουν δυσκολέψει. Δεν νομίζω όμως ότι είναι αυτή η αιτία. Όχι. Ότι το είπε στην αρχή της δήλωσής του. Εγώ νομίζω ότι ήταν μια συνετή, πάρα πολύ συνετή απόφαση της Ιεράς Συνόδου και πέρα του γεγονότος ότι ήταν μια συνετή, είναι και άκρως χριστιανική. Ακριβώς. Γιατί η χριστιανική θρησκεία διδάσκει αγάπη προς τον πλησίον. Και αυτή τη στιγμή, εφόσον αυτά μας προτρέπουν οι επιστήμονες, νομίζω ότι δεν πρέπει να φέρουμε σε μία αντιπαλότητα. Είναι λάθος. Η Εκκλησία ποτέ δεν ήταν επί της ουσίας αντίπαλη με την επιστήμη. Έτσι. Άλλο το πεδίο της Εκκλησίας και άλλο το επιστημονικό πεδίο. Ακριβώς. Και ας μην ξεχνάμε ότι και οι ιερείς όταν αρρωσταίνουν στους γιατρούς προστρέφουν. Και επειδή πολλά υπόθηκαν, Γιάννη, από την αρχή αυτής της ιστορίας, και η πρώτη προσέγγιση της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου που επικρίθηκε ήταν θεολογική. Εγώ κρατώ αυτό που υπόθηκε στην αρχή της ανακοίνωσης, την ικανοποίηση της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου για τον λογικό και ευγενικό τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε η κυβέρνηση, αφήνοντας το περιθώριο στην Εκκλησία να αποφασίσει τα του οίκου της, συμμορφωνόμενη βέβαια και με τις παροτρύνσεις και τις ανάγκες της παρούσης. Σε κάποια περίπτωση την επισημάνουμε ότι και εδώ επικράτησε η λογική και η σύνεση. Ας επικρατεί παντού, γιατί παντού, όπως και στην Εκκλησία, έτσι και στην πολιτική, έτσι και από το δικό μας μετερίζει το δημοσιογραφικό, υπάρχουν και ακραίες φωνές. Έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Ας απομονωθούν αυτές οι ακραίες φωνές και ας μην κοιτάμε ποτέ την εξαίρεση. Ας βλέπουμε το κανόνα. Για τον κορονοϊό αυτό, ας βλέπουμε τον κανόνα. Γιατί και από επιστήμονες και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, φυσικά εξαιρώ τους παρόντες, γιατί ποτέ δεν έχουμε εκφραστεί υπερβολικά, ακούμε ακραίες φωνές και μάλιστα φωνές οι οποίες θέλουν να κάνουν την εξαίρεση κανόνα. Όχι, η εξαίρεση δεν είναι ποτέ κανόνας. Όχι. Η εξαίρεση είναι εξαίρεση και θα παραμένει εξαίρεση. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε μια τελεία σε αυτό το θέμα. Παρενευλήθη η επικαιρότητα στην ομαλή ροή του δελτίου. Αναδεικνύει τη σοβαρότητα της κατάστασης. Να πούμε δύο κουβέντες, Χρήστο και Γιάννη, για τα οικονομικά. Γιατί η κυβέρνηση βρίσκεται στις ράγες του να θεσπίζει συνεχώς μέτρα και να υλοποιεί αυτά τα οποία ανακοινώνει. Και το ερώτημα που τίθεται είναι μέχρι πού θα πάει αυτή η βαλίτσα εντός εισαγωγικών, δεδομένου ότι έχουμε έναν ορίζοντα στο μυαλό μας το Μάιο, αρχές Ιουνίου. Από εκεί και πέρα τι γίνεται? Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Η κυβέρνηση πραγματικά παίρνει μέτρα συνεχώς και θέλει να διασφαλίσει στους πολίτες που σήμερα θυσιάζουν την προσωπική τους ελευθερία ότι η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη, 100%, 100% δύσκολη, αλλά θα είναι μια συντεταγμένα δύσκολη πορεία προς μια προσπάθεια ανάκαμψης. Και προσπαθεί λοιπόν με δύο τρόπους. Πρώτον, να εξασφαλίσει την κοινωνική συνοχή στο παρόν, τώρα, σήμερα, να είμαστε σπίτι μας και να μην ανησυχούμε για τους λογαριασμούς μας, για το τέτοιο μας, να μπορεί να ικανοποιηθούν οι βασικές μας ανάγκες. Και μετά να ρίξει το χρήμα που πρέπει να ρίξει για την επόμενη μέρα. Σήμερα, για παράδειγμα, παρήχθησαν στην Ελλάδα 773.000 αντισηπτικά. Και τα οποία παραδόθηκαν στα σούπερ μάρκετ. Το ρεπορτάζ του Βαγγέλη Σαρή ήταν εκπληκτικό σήμερα. Ήταν πραγματικό. Ήταν λοιπόν, μην μείνουμε σε αυτό. Γιάννη, μια κουβέντα και εσύ, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος του δελτίου. Βεβαίως. Εγώ θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Τα μέτρα πρέπει να είναι δυναμικά. Πρέπει κάθε μέρα να επανεξετάζεται η κατάσταση. Θέλω να επισημάνω μόνο δύο πράγματα εντάχει. Το ένα πράγμα είναι τα μέτρα της κυβέρνησης, επειδή αφορούν κυρίως και τον τραπεζικό τομέα, πρέπει να υλοποιηθούν από τις τράπεζες. Ακριβώς. Πρέπει να υπάρξει χωρίς καθυστέρηση.
αυστηρή κρατική εποπτεία στις τράπεζες, γιατί έχω καταγγελίες, κάποια άλλη φορά θα τις συζητήσουμε, ναι, σύντομα, ότι Γιάννη, από τώρα οι τράπεζες σχεδιάζουν πώς θα ξεφύγουν. Και δεύτερο, ιδιαίτερη προσοχή στον ελληνικό τουρισμό που αποτελεί τη βαριά βιομηχανία μας και το 30%, την παραγωγή του 30% μάλιστα, του ΑΕΠ. Και επειδή το καλοκαίρι φαίνεται να το χάνουμε, η κατάσταση θα είναι εξαιρετικά δύσκολη. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλώς να κάνουμε μια διευκρίνηση στο ρεπορτάζ που δώσαμε νωρίτερα, ότι στα περιοριστικά μέτρα, όταν λέμε ότι στο κάθε αυτοκίνητο θα είναι ένας επιβάτης, ένας επιβάτης συν τον οδηγό, έτσι, για να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις. Προχωρούμε λοιπόν. Βρισκόμαστε σε καλό δρόμο, αλλά προσοχή να μην μπερδέψουμε τα πρώτα θετικά μηνύματα με τη λήξη του συναγερμού, είπε ο Ιταλός Υπουργός Υγείας, ο οποίος ανακοίνωσε την παράταση των μέτρων προστασίας μέχρι τις 13 Απριλίου. Μία από τις χειρότερες μέρες της ζει η Βρετανία, με 563 θανάτους μέσα σε ένα 24ωρο, γεγονός που σηματοδοτεί την επιτάχυνση του ρυθμού διασποράς του ιού. Σε επαγρύπνηση βρίσκεται η Ιταλία, παρά τα συγκρατημένα αισιόδοξα δείγματα μείωσης των θυμάτων και των κρουσμάτων στη γειτονική χώρα. Υπό τον εφιάλτη του κορονοϊού, η Ιταλική κυβέρνηση αποφάσισε την παράταση των μέτρων προστασίας μέχρι και τις 13 Απριλίου. Οι πατσέντοι και sono praticamente abbandonati, che hanno potuto salutare i loro familiari al momento della partita dalla loro abitazione e che magari qualcuno non potrà neanche rivederlo. Quindi gli infermieri e i medici devono, ed è una parte molto importante, riuscire a sollevare nei limiti del possibile l'animo di questi. Στη Γαλλία το σύστημα υγείας βρίσκεται στα όρια του και τα θύματα πλέον ξεπερνούν τις 3.500. Nous manquons un peu de tout, hein. On a l'impression d'être dans un pays du tiers monde. Nous n'avons pas assez de masques, pas assez de tenues de protection. Là, on risque de manquer de médicaments d'ici la fin de la semaine. Ο Εμμανουέλ Μακρόν δήλωσε ότι η χώρα θα αυξήσει γρήγορα την εγχώρια παραγωγή μασκών και αναπνευστήρων, προκειμένου να ανταποκριθεί στις επίγουσες ανάγκες των νοσοκομείων. Avant la crise, nous produisions en France 3,3 millions de masques par semaine. Fin avril, nous serons à plus de 10 millions. Nous aurons plus que triplé. Ξεπέρασε για πέμπτη συνεχόμενη ημέρα τους 800 ο αριθμός των νέων νεκρών από την πανδημία του κορονοϊού στην Ισπανία μέσα σε ένα 24ωρο, ενώ ο συνολικός αριθμός των κρουσμάτων πέρασε το φράγμα των 100.000. Μετά τα δύο ανήλικα παιδιά που βρήκαν άδικο τέλος από τον κορονοϊό, στην μακάβρια λίστα προσθέθηκε και το μικρότερο θύμα του ιού. Ένας 13χρονος χωρίς γνωστά υποκείμενα νοσήματα, ο οποίος πέθανε στη Βρετανία και είχε διαγνωστεί θετικό στον ιό. Σοκάρει όμως και η είδηση ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο το τελευταίο 24ωρο έχασαν τη ζωή τους περισσότεροι από 560 άνθρωποι. Now is absolutely not the time for people to imagine that there can be any relaxation or slackening. Στο Βέλγιο οι νεκροί ξεπέρασαν τους 700, ενώ 90χρονη ασθενής του κορονοϊού έχασε τη ζωή της και συγκίνησε, καθώς έδωσε τον αναπνευστήρα της για να σώσει, όπως είπε στα τελευταία της λόγια, τους νεότερους ανθρώπους. Οι γερμανικές αρχές συνεχίζουν να διεξάγουν μεγάλο αριθμό τεστ, με τους νεκρούς να περνούν το όριο των 700 ατόμων. Στην Τουρκία ο αριθμός των νεκρών σχεδόν διπλασιάστηκε, με τους ειδικούς επιστήμονες να διατείνονται ότι τα θύματα στη γειτονική χώρα είναι πολύ περισσότερα. Çalışanlarımız en büyük gücümüz. Ne kadar zorlu bir mücadelenin içinde olduğunuzu biliyorum. Bu dönemde işin ağırlıklı yükü omuzlarınızda. Hep birlikte mücadeleye devam inşallah. Στη Ρωσία θετικό στον θανατηφόρο ιό διαγνώστηκε ο Βλαντιμίρ Πούτιν, την ώρα που το κέντρο κρίσης για τον κορονοϊό που έχει δημιουργηθεί στη Μόσχα υποστηρίζει ότι το 40% των κρουσμάτων της ημέρας στη ρωσική πρωτεύουσα είναι 18 έως 45 ετών. Η Νέα Υόρκη, η πόλη που ποτέ δεν κοιμάται, πεθαίνει από τον κορονοϊό. Παρά τις διαβεβαιώσεις Τραμπ, οι εικόνες μέσα από τα νοσοκομεία είναι σοκαριστικές. Την ίδια ώρα, αμερικανικό αεροπλανοφόρο βρίσκεται αντιμέτωπο με τη ραγδαία εξάπλωση του ιού μεταξύ των 5.000 μελών του πληρώματός του, καθώς περίπου 100 ναύτες βρέθηκαν θετικοί στον ιό. Δραματική είναι η έκκληση του πλοιάρχου να απομακρυνθούν εσπευμένα τα μέλη του πληρώματος και να τεθούν σε απομόνωση, ωστόσο το αίτημά του βρήκε τείχο από την αμερικανική κυβέρνηση. Στην αιωνιότητα πέρασε, κυρίες και κύριοι, ο μεγάλος ο Μανώλης Γλέζος. Ο τελευταίος Παρτιζάνος κηδεύτηκε σήμερα το πρωί στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών σε στενό οικογενειακό κύκλο. Μεσίστια κοιμάτιζε η σημαία στο βράχο της Ακρόπολης, ενώ πένθυμα χτυπούσαν και οι καμπάνες στην Παναγιά την Εκατονταπηλιανή, στην Πάρο, προς τιμήν του ήρωα της Εθνικής Αντίστασης.
Σε στενό οικογενειακό κύκλο κηδεύτηκε την Τετάρτη στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών ο Μανώλης Γλέζος με το φέρετρό του τυλιγμένο με τη γαλανόλευκη. Χωρίς τις τιμές όμως που όλοι θα ήθελαν να του αποδώσουν, χωρίς τους χιλιάδες ανθρώπους που θα ήθελαν να είναι εκεί για να του πουν το τελευταίο αντίο και να τον ευχαριστήσουν για όλα όσα έκανε για την αγαπημένη του πατρίδα. Η κηδεία του μεγάλου αγωνιστή της αριστεράς πραγματοποιήθηκε παρουσία της συζύγου του Τζότζιας, των δύο παιδιών του αλλά και των τεσσάρων εγγονιών του, σε μια τελετή που υπό κανονικές συνθήκες θα ήταν γεμάτη από κόσμο. Την εξόδιο ακολουθία τέλησε στο παρεκκλήσι της Μητρόπολης ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Ιερώνυμος, ο οποίος αναφέρθηκε στο σύμβολο της αντίστασης. Και κάποια στιγμή η σημαία πέθηκε μας κούκουλα. Μας κούκουλασε τι εντελώς. Αγκαλιαστήκαμε, φιληθήκαμε, εκείνη χορέψαμε πάνω στο σύμβολο. Συγκίνησε όλους η θέα της ελληνικής σημαίας που κοιμάτισε με σύστια στον βράχο της Ακρόπολης προς τιμήν του ήρωα της εθνικής αντίστασης μετά από απόφαση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Την παραχώρηση τιμής ένεκεν τάφου στην οικογένεια του Μανώλη Γλέζου σε ένδειξη ευγνωμοσύνης και τιμής στον σπουδαίο πατριώτη και αγωνιστή με την τεράστια προσφορά στην πατρίδα και την δημοκρατία, αποφάσισε ο Δήμαρχος Αθηναίων Κώστας Μπακογιάννης, ο οποίος μάλιστα παρέστη στην κηδεία. Με ένα προσωπικό συγκινητικό κείμενο στο Facebook αποχαιρέτησε τον Μανώλη Γλέζο και ο πρόεδρος του Αλέξης Τσίπρας, αναρτώντας και μια φωτογραφία που είναι μαζί στο Μέγαρο Μαξίμου. Εδώ και τώρα πάλι ο ελληνικός λαός, ανεβαίνοντας ένα-ένα τα σκαλοπάτια της αυτοθυσίας, αγωνίζεται να αποτρέψει την πιο βάρβαρη επιδρομή εναντίον του πολιτισμού μας. Ο τελευταίος παρτιζάνος, ο αιώνιος αντιστασιακός, ο άνθρωπος που πάλεψε όσο κανείς για τις ιδέες του μέχρι το τέλος, κηδεύτηκε δημοσία δαπάνη ως ελάχιστο φόρο τιμής από τη χώρα του. Φτάσαμε στο τέλος του δελτίου μας, κυρίες και κύριοι. Ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού. Να είστε καλά. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.